Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σήμερα θα κάνουμε πακέτα, 4 πακέτα, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, διαλέγεις εσύ μέχρι και 2, όχι παραπάνω, και τα συγκρίνεις μετά μεταξύ τους αν ταιριάζουν ή όχι με την ιστορία σου. Όπως και να έχει, το θέμα σήμερα έχει αν τελικά θα καταλήξετε μαζί με το άτομο που σας ενδιαφέρει και κάποια ιστορία που θα βγάλει για να δεις αν σου ταιριάζει το πακέτο. Πάω εγώ να ξεκινήσω με το νούμερο 1 πακέτο και πάμε να δούμε τι ιστορία βγαίνει εδώ. Ζευγάρι καρμικό, ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει έχει βγει, δεν είναι και τόσο καλά. Σκέφτεται ένα σπίτι, ίσως το σπίτι σας, βλέπεις, 2 φορές βγήκε αυτό το σπίτι. Εδώ έχετε πάρει διαζύγιο, λέει, έχει φύγει σε χιλιομετρική απόσταση, υπάρχουν παιδιά εδώ, πολλή δουλειά, εσείς τον περιμένετε, αυτό το άτομο σας πρόδωσε για τρίτο πρόσωπο, 3 κύπελα, 3 ξύφη, 10 κύπελα και 3 πεντάκτηνα. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν δείχνει ξεκάθαρα ότι υπήρχε μια οικογένεια στο παρελθόν με έναν σύντροφο ο οποίος ήταν καρμική σου σχέση. Επίσης δείχνει ότι μπορεί να είχατε μια δουλειά μαζί, να συνεργαζόσασταν. Αυτό το δείχνει έντονα, μπορεί να είχατε δηλαδή δική σας επιχείρηση. Τρίτο πρόσωπο βγήκε εδώ, τον απομάκρυνε από εσάς. Ένα παιδί εδώ δείχνει να έχει πολλά ψυχολογικά προβλήματα, ίσως και για μια διεκδίκηση που υπήρχε εδώ. Επίσης υπήρχε διεκδίκηση περιουσίας σπιτιού. Εκεί αυτό το άτομο βρέθηκε λίγο να ταρακουνιέται, σου λέει τι πάω να κάνω, ξέρεις χάνω την περιουσία μου και όλα αυτά. Δηλαδή εδώ μιλάμε χαμός. Μάλιστα. Κοίταξε, εδώ δείχνει ότι εδώ δείχνει βέβαια ότι μπήκε τρίτο πρόσωπο, έτσι, ερωτικό, και το τρίτο πρόσωπο δείχνει σε εργασία ότι μπήκε. Μπορεί να συνεργάζονται αυτοί μαζί ή όλοι μαζί να συνεργαζόσασταν εδώ. 3 ξύφη, το άτομο δείχνει ότι το γνωρίζετε επίσης. Τέλος πάντων εδώ δείχνει ότι από τη μια προσπαθείτε να συγχωρέσετε αυτό το άτομο, απ' την άλλη όμως γίναν τόσα πολλά από ό,τι βλέπω. Και επίσης βλέπω ότι αυτό το άτομο έφυγε ξαφνικά, ίσως σε μία νύχτα ας πούμε, και να πήρε μόνο κάποια λίγα πράγματα και δεν ξέρω αν τα πήρε τα υπόλοιπα, αλλά το θέμα είναι ότι έφυγε κακήν κακός. Για την διασκέδαση δείχνει εδώ. Κοίταξε όμως, θα σου πω ξεκάθαρα ότι εδώ υπάρχει επανασύνδεση. Γιατί λέει εσύ το παλεύεις πάρα πολύ σοβαρά το θέμα, προσπαθείς να το συγχωρέσεις το άτομο, προσπαθείς να καταλάβεις τι έγινε. Υπάρχει ακόμα αγάπη παρά τα τρίτα πρόσωπα που μπήκαν ανάμεσά σας και φασαρίες έχουν γίνει εδώ. Σου είπα για διεκδίκηση περιουσίας. Παρ' όλα αυτά όμως εσείς συνεχίζετε να περιμένετε και να παλεύετε και πραγματικά δείχνει με τα 10 κύπελα ότι θα γίνει αυτή η ολοκλήρωση που θέλετε. Δείχνει μια επανένωση οικογένειας, μια χαρά εδώ, μια γιορτή, 3 κύπελα. Δηλαδή όπως έφυγε αυτό το άτομο θα γυρίσει, το δείχνει ήδη μετανιωμένο. Και αν είστε σε δικαστήρια τώρα, σαν να δείχνει ότι θα κάνετε μια τύπου συμφωνία σαν παράταση να σου πω, για να το ξαναπιάσετε κάπως από την αρχή. Δηλαδή, ναι, θέλει να το σκεφτεί λίγο παραπάνω. Εγώ νομίζω ότι αρχίζει και καταλαβαίνει ότι έχει κάνει βλακεία. Εγώ έτσι το βλέπω αυτό το άτομο εδώ πέρα. Εσείς εντωμεταξύ στην αρχή ίσως υπήρχαν πρόσωπα τα οποία
γελούσανε με την υπόθεσή σας, δηλαδή κάπου βλέπω ότι δεν είχατε κάποιον να σας υποστηρίξει και νιώθατε ότι το παλεύετε μόνοι σας και ίσως και μέχρι τώρα να το παλεύετε μόνοι σας. Ε, αλλά είναι δηλαδή με τα τρία πεντάκτηνα, βλέπω πρόσωπα γύρω σας, τα οποία σαν να πιστεύαν ότι δεν θα τα καταφέρετε, σαν να λένε τώρα τι παλεύει τζάμπα, αφού αυτό το άτομο το έφυγε και με τόσες φασαρίες και τόση κακή κατάσταση, πώς πιστεύει ότι θα μπορέσετε να το ξαναχτίσετε. Αλλά δείχνει ότι ένα άτομο, παρόλο ότι είναι από την άλλη πλευρά, δηλαδή μπορεί να είναι την πλευρά του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, δείχνει να είναι σκεπτικό, να σκέφτεται ότι μάλλον να βλέπει πόσο το παλεύετε και να μην το πιστεύει ούτε εκείνο το άτομο ότι μπορείτε να παλέψετε τόσο πολύ, αλλά σαν να βλέπω ότι σας θαυμάζει λίγο για τη μάχη που δίνετε και σαν να σας υποστηρίζει. Είναι σαν να θέλει να τους μαζέψει τώρα αυτούς τους άλλους και να πει, να τους λέει, έλα εντάξει, σταματήστε να κοροϊδεύετε την κατάσταση αυτή. Εγώ βλέπω ότι το παλεύει και πιστεύω ότι θα έχει επιτυχία. Έχεις δηλαδή ένα άτομο από μακριά που σε υποστηρίζει. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Ποιο είναι αυτό το άτομο? Εδώ μια χαρά δείχνει ότι θα πάρετε από ένα παιδί σας και ίσως είναι και αυτό η αιτία που θα επανενωθείτε, γιατί τα τρία κύπελα δείχνουν μια γιορτή, μια εκδήλωση, ίσως το παιδί σας πάρει ένα πτυχίο ή τέλος πάντων πετύχει κάτι και βρεθείτε όλοι μαζί. Δείχνει μια τέτοια πληροφορία εδώ και να είναι αυτή η αιτία που θα ξαναενωθείτε. Επίσης, εάν συνεχίζετε να δουλεύετε μαζί, βλέπω ότι το κάνετε με πάρα πολύ μεγάλο ζόρι. Δηλαδή, είναι σαν να πηγαίνετε στη δουλειά και να τους συναντάτε αυτούς τους ανθρώπους ή τον άνθρωπό σας και να πνίγεστε. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι έχετε κάνει πάρα πολλά δάκρυα εδώ και δεν περιμένατε από αυτόν τον άνθρωπο να σας προδώσει, γιατί μιλάμε για προδοσία πισόπλατη εδώ πέρα, τόσο πολύ. Ναι. Πάντως εσάς έχουν φανερωθεί όλα και ίσως και φανερώθηκαν από το παιδί σας, να είδε κάτι το παιδί σας ή να είναι ο ενδιάμεσος κρίκος το παιδί σας. Να δουλεύει το παιδί σας με αυτόν τον άνθρωπο και να σας λέει και να μαθαίνετε τα γεγονότα τώρα, τι συμβαίνει στη ζωή του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει. Το βλέπουμε λοιπόν ότι επιστρέφει, αλλά θέλει να έρθει λίγο με τον εγωισμό στο ταβάνι πάλι, αλλά μετανιωμένο, αυτό είναι το σημαντικό. Άρα θα μπορεί να μην θέλει να πέσει ο εγωισμός από τη μία πλευρά, αλλά από την άλλη βλέπουμε ότι έχει μετανιώσει πικρά. Και εγώ βλέπω επίσης, λέω, την κάρτα με τα τρία πεντάκτηνα που όλοι θα γυρίσουν και θα σας θαυμάσουν και θα απορρίσουν πραγματικά πώς μπορέσατε να γυρίσετε μια τόσο δύσκολη κατάσταση υπέρ σας. Γιατί είπαμε, έχουμε την ολοκλήρωση με τα 10 κύπελα. Εγώ τι να πω, εγώ θα το ευχηθώ. Ναι, γιατί είναι μια κατάσταση αρκετά δύσκολη. Αν πεις να την αναπτύξεις πάρα πολύ, βλέπω πονεμένο παιδί, παιδιά, βλέπω να μαλώνετε, όπως είπαμε, για μια περιουσία, να τη μοιράζετε στη μέση, να προσπαθείτε να τη μοιράσετε και εκεί ακόμη να νιώθετε την προδοσία. Εδώ επίσης το άτομο που σας ενδιαφέρει μπορεί να είχε περιουσία και οι δικοί του άνθρωποι να μην θέλανε να σας δώσουν τίποτα. Υπάρχουν τέτοια θέματα εδώ. Εύχομαι γρήγορη επιτυχία, θα πω, μάλλον γρήγορα να έρθει αυτός ο άνθρωπος πίσω και να λυθούν όλα σας τα θέματα, γιατί πραγματικά είστε ένα ζευγάρι που δεν θα έπρεπε να είναι χωρισμένο από ό,τι λένε οι κάρτες. Εντάξει, συμβαίνουν αυτά πάρα πολλές φορές, οπότε εγώ εύχομαι να βρεθεί η λύση όσο γίνεται πιο γρήγορα. Δεύτερη ιστορία, κάθεστε μόνοι σας εδώ, τα συζητάτε με τη μητέρα σας, έχετε πέσει πάρα πολύ ενεργειακά, πολύ κουρασμένοι είστε, πάρα πολύ κουρασμένοι. Σας περιμένει, λέει, μια συνάντηση με το καρμικό σας τέρι
Και εδώ δείχνει το γάμο σας, τη μοναξιά που περιμένετε πάρα πολύ καιρό. Δες εδώ 2 φορές η κάρτα του γάμου. Η μαμά η δική σας και του άλλου ανθρώπου δείχνει να θέλουν να είστε μαζί, περιμένουν να γυρίσουν τα πράγματα κάπως. Δηλαδή είναι σαν να, πώς το λένε, το πρώτο με το δεύτερο άνοιγμα θα μπορούσα να πω ότι είναι ίδιο, γιατί αν διάλεξες 2 πακέτα και διάλεξες το 1 και το 2, έχει μια συνέχεια αυτό, γιατί βγαίνουν οι ίδιες κάρτες, δηλαδή βγαίνουν τα 3 ξύφη ξανά, ο γάμος, ξέρεις, η μοναξιά, εσείς λέει εδώ πέρα περάσατε πάρα πολλά. Δεν ξέρω τώρα αν το επάγγελμα ενός από τους δύο φοράει στολή, είναι γιατρός ή φοράει στολή γενικότερα. Ή εσείς που ρωτάτε είχατε διαζύγιο από αυτό το άτομο ή από έναν άλλο γάμο, να είχατε 2 γάμους επάνω σας, ή να είχατε εσείς γάμο ή το άλλο άτομο γάμο και να ενωθήκατε και να μην ήθελε κανένας αυτή τη σχέση. Εγώ βλέπω απλά τη μοναχικότητά σας εδώ και καιρό. Εδώ δείχνει ότι πρέπει να συνεχίσετε να το πιστεύετε, γιατί ακόμη και διαζύγιο να έχετε πάρει, δείχνει μέχρι και ξανά γάμο μεταξύ σας. Η μητέρα αυτού του ανθρώπου μπορεί να είναι άρρωστη επίσης, να την πλήγωσε πάρα πολύ ο δικός σας χωρισμός και να αρρώστησε. Μπορεί να το μάθατε αυτό και να την συναντήσετε ή την συναντήσατε τυχαία. Όπως και να έχει λοιπόν, σας πέφτει μια συνάντηση. Με τα 4 ξύφη έχετε πάρα πολλές πληγές, γιατί δείχνει το 4 είναι το σπίτι μας, αλλά δείχνει ότι και εσείς έχετε κουραστεί να προσπαθούν να σας βγάλουν ότι φταίτε εσείς για όλα, γιατί εδώ δείχνει ότι δεν μπορείτε να καταλάβετε γιατί ρίχνουν οι άνθρωποι σε εσάς το φταίξιμο. 3 και 4 ξύφη, βλέπουμε κάποια άτομα, το μιλάνε το άτομο που σας ενδιαφέρει και ρίχνουν σε εσάς το φταίξιμο. Δεν ξέρω, ή και το δικό σας άτομο προσπαθεί να βρει, ξέρεις, τρόπο για να ρίξει σε εσάς ότι φταίτε. Τέλος πάντων, εσείς όπως και να έχει, βλέπω ότι η λογική σας άρχισε να μπαίνει σε μία σειρά, οι σκέψεις σας άρχισαν να επανέρχονται, γιατί κάπου με όλα αυτά λίγο οι σκέψεις φαντάζομαι ότι είχαν μπερδευτεί. Περιμένετε και θα γυρίσουν τα πράγματα, θα έρθουν τα πάνω κάτω στην κυριολεξία και είναι και θέμα χρόνου, λέει, να γίνει αυτό, γιατί δείχνει στο μέλλον σας μια απίστευτη τύχη. Δείχνει άτομο, ένα φιλικό άτομο επίσης να βοηθάει εδώ την καρμική σας σχέση αυτή. Μπορεί επίσης να ήσασταν φίλοι στο παρελθόν με αυτό το άτομο και να εξελίχθηκε μετά σε έρωτας. Επίσης μπορεί να είστε και από μικρή ηλικία μαζί, να σπουδάζατε μαζί, να περάσατε και τέτοια πράγματα. Εσείς μπορεί να φοράτε στολή επίσης πιο πολύ ή να έχετε μια υψηλή θέση, να είστε καθηγητές, καθηγήτριες, λογιστές, να ασχολείστε με θέματα ομορφιάς, δηλαδή να είστε, πώς τους λένε αυτούς που κάνουν, παιδί μου, οτιδήποτε έχει να κάνει με εναλλακτική θεραπεία. Τέλος πάντων, αυτό που βλέπω εγώ εδώ είναι ότι προσπαθήσαν να μπερδέψουν την νοημοσύνη σας εδώ. Και επειδή είστε φοβερά έξυπνοι άνθρωποι όμως, λίγο αυτό σας τάραξε και ναι. Και δεν μπορείτε να καταλάβετε τα άτομα τα γύρω τι ρόλο παίζουν. Δεν μπορούσατε να καταλάβετε και λέτε πώς μου ξέφυγε αυτό εμένα, καταλαβες. Δηλαδή υπήρχε μια αμφισβήτηση για κάποια άτομα, αλλά η καλή σας η καρδιά δεν άφηνε να το πιστέψετε. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Γενικά όμως δείχνει ότι είστε σε μια κατάσταση που θα πάρει το άτομο αποφάσεις, γιατί βλέπουμε ότι βρίσκεται στα 2 ξύφη, δηλαδή στη φάση που παίρνει αποφάσεις. Ναι,
και το συζητάει με ένα άτομο αυτό. Το άλλο άτομο, ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει με το άτομο που το συζητάει δεν είναι και η καλύτερη περίπτωση, αλλά επειδή το ακολουθούσε πιστά αυτό το άτομο μέχρι τώρα, δηλαδή είχε κλειστά τα μάτια απέναντι σε αυτόν, τώρα είναι σαν να, επειδή θα γυρίσει ο τροχός, βγαίνει ο τροχός δίπλα, είναι σαν να φανερώθει κάτι και να αλλάξει αυτή η σκέψη. Καταλαβες? Ναι, αυτό βγαίνει. Ακολουθούσε πιστά τις συμβουλές του άλλου ατόμου. Αλλά είναι πολύ έντονο το γεγονός, πάρα πολύ σύντομα, ότι αυτό θα γυρίσει και δεν θα ακούει πια αυτό το άτομο. Και δεν είναι και ένα, είναι και δύο, αλλά το ένα είναι λίγο πιο αμερόληπτο από το άλλο. Το ένα είναι πάρα πολύ κακό άτομο. Μπύρι, τον έχει φάει το κεφάλι. Τέλος πάντων, και η μητέρα σας εδώ αγωνιά πάρα πολύ για αυτήν την υπόθεση, τι θα γίνει, πώς θα γίνει. Εδώ είναι η κάρτα κεντρική που λέει ότι είσαι σε καλό δρόμο, συνέχισε σε αυτή τη σκέψη που έχεις, εσύ που ακούς, όποια και να είναι η σκέψη σου, είναι η σωστή, και αν είσαι από αυτούς που πιστεύει ότι θα γυρίσει αυτό το άτομο πίσω, θα σου πω ναι, και μη σταματήσεις ούτε δευτερόλεπτο να το πιστέψεις. Όσο δύσκολη είναι και για σένα η περίπτωση. Ναι, είναι αρκετά δύσκολες περιπτώσεις αυτές οι δύο, γιατί και άτομα μπερδεύονται, έχουν να κάνουν επίσης ότι κόντεψαν να σας τρελάνουν εδώ πέρα και λίγο πρέπει να συγχωρέσετε τα άτομα. Λοιπόν, ένα δώρο στο τρίτο πακέτο. Απογοητευμένοι είστε, κάποιο στενάχωρο νέο έχετε πάρει, κάθεστε μόνοι σας, μερόνυχτα εδώ. Ίσως έχετε δική σας επιχείρηση και ασχολείστε με αυτό, έχετε ρίξει όλες σας τις δυνάμεις εκεί. Κάποιον περιμένουμε να έρθει εδώ, μια συνάντηση σας βγαίνει με το άλλο σας μισό, καρμική βέβαια και αυτή η σχέση. Και το άλλο άτομο είναι απογοητευμένο για αυτά όλα που περνάτε, μετανιωμένο, και εσείς τον τροχό τι γίνεται, τι ωραία. Ο ήλιος ξεκαθαρίζουν τα πάντα και με την κάρτα του θανάτου ανοίγεται ένα καινούριο κύκλο που από αυτό το πακέτο είναι καταπληκτικό. Όχι απλά έχετε επανασύνδεση εδώ, απλά θα είναι και η τέλεια επανασύνδεση. Φανερώνονται τα πάντα. Τα ξέρετε κιόλας, εγώ θα τολμούσα να πω. Ξέρετε πάρα πολύ καλά γιατί γίναν όλα. Έχει μετανιώσει το άτομο που σε ενδιαφέρει. Επίσης δείχνει ότι έπρεπε να περάσετε κι εσείς κάποια γεγονότα για να αλλάξετε πράγματα στη σχέση σας. Εδώ τώρα θα γίνει ένα ταξίδι για να συναντηθείτε κάπου. Μπορεί να βρεθείτε και εσείς σε κάποιο γεγονός που αφορά την οικογένεια, γιατί ο ήλιος έχει και μέλη της οικογένειας εδώ. Πόσο το έχει μετανιώσει που χωρίσατε. Παρ' όλα αυτά εσείς κάτι μάθατε και σας στεναχώρεσε. Λίγο απογοητευτήκατε από αυτό. Έχετε την ίδια κάρτα και οι δυο σας. Άλλη τράπουλα η μία, άλλη. Και δεν ξέρω καν ποιες κάρτες έχουν βγει έτσι, γιατί τις έχω ανάποδα όταν τις ανοίγω. Μαζί σας δηλαδή τις βλέπω τις κάρτες. Μάλιστα. Και οι δυο σαν να είστε απογοητευμένοι σαν να λέτε πώς τα καταφέραμε έτσι βρε αδερφέ. Δεν υπήρχε λόγος, δεν είχαμε κάποιον σημαντικό λόγο για να τα μπερδέψουμε τα πράγματα, και εδώ δείχνει ίσως και σε εσάς κάποια οικονομικά ζητήματα. Και εσείς δείχνει ότι μπορεί να είχατε μια δουλειά, να ήσασταν 24 ώρες μαζί και να έβγαινε ένας εκνευρισμός. Ξέρεις πώς γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Μια κούραση θα έλεγα. Πάντως εδώ το δώρο που έρχεται είναι ότι έρχεται αυτό το άτομο γυρίζοντας τα πάνω κάτω στη ζωή σας, με τον ήλιο να ξεκαθαρίζει όχι τα πάντα, και επίσης με την κάρτα του Σκορπιού, όπως είπα, έχουν τελειώσει όλα τα στάδια του χωρισμού, ο θρήνος, ο πόνος, η θλίψη, το μίσος, όλα αυτά, άρα έχετε κάνει τη μεγάλη αλλαγή και έρχεται αυτό το άτομο πίσω σαν βασιλιάς πεντάκτηνων. Λέω συνέχεια ότι ο βασιλιάς πεντάκτηνων είναι ο τέλειος σύντροφος, ο σύντροφος που είναι λίγο παραδοσιακός στη σχέση, στο γάμο. Εδώ θα έχετε γάμο, αν δεν είχατε, θα παντρευτείτε.
αλλά θα νιώθετε μία ασφάλεια κοντά του πια ή κοντά της, για αν είσαι αγόρι που ακούς. Επίσης έρχεται και με μία τύχη απίστευτη τύχη, κάτι δικό σας ίσως κάνετε και στο μέλλον, αν το κλείσατε αυτό που είχατε στο παρελθόν. Τι άλλο θέλω να σου πω, ναι, και αν είχατε παιδί μαζί, αυτός έχει μετανιώσει γιατί και για το παιδί ή για τα παιδιά μετάνιωσε πάρα πολύ αυτό το άτομο. Με το βασιλιά πεντάκτηνων εδώ δείχνει ότι μπορεί να είχε και κάποιους εθισμούς στο παρελθόν. Χαρτιά, τζόγο, ξέρεις. Αλλά τώρα το δείχνει αυτό το άτομο όριμο, να γνωρίζει τι θέλει, να σκέφτεται, γιατί είπαμε ότι βλέπεις έχει μετανιώσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν είναι στο ζώδιο του Σκορπιού ή αν χωρίσατε σε εποχή Σκορπιού, Οκτώβριο. Ναι, κάπου εκεί. Όχι το συγκεκριμένο που μας πέρασε, γενικά να ήταν ο μήνας Οκτώβριος, να είναι Σκορπιός εσείς, αυτός, το άλλο άτομο δηλαδή. Τέλος πάντων και εσείς, όπως και τα προηγούμενα δύο πακέτα, πρόκειται φυσικά για καρμικό ζευγάρι και εδώ το έχουμε και με δύο κάρτες κιόλας. Και εσείς εδώ μπορεί να ήσασταν φίλοι στο παρελθόν και βασικά εδώ δείχνει ότι ήσασταν μαζί πολλά χρόνια, σε όποια κατάσταση και να είστε. Είτε σε γάμο, είτε σε σχέση, συμβίωση, δείχνει εδώ πολλά χρόνια πάντως. Τώρα, μια συνάντηση δείχνει ότι θα σας φέρει κοντά. Κάποιος από τους δυο σας θα κάνει ένα ταξίδι για αυτή τη συνάντηση και θα βρεθείτε μετά από καιρό. Δείχνει πολύ τον χρόνο εδώ πέρα, ότι είναι πολύς ο χρόνος. Και τι άλλο θέλω να σου πω εδώ. Επίσης δείχνει ότι θα αλλάξετε και σπίτι μεταξύ σας. Πρόταση γάμου έχουμε εδώ. Ο ήλιος ξαναβγαίνει, έχετε κάνει και ευχή εδώ. Επικοινωνίες πάρα πολύ σύντομα. Αγάπη ο ένας για τον άλλον και χρήματα και τύχη. Ό,τι σου είπα για το βασιλιά πεντάκτηνων, ο απόλυτος σύντροφος. Είπαμε όταν είναι όριμος. Και αυτό που μου αρέσει σε αυτό το άνοιγμα είναι ότι θα σε κάνει να νιώσεις ασφαλής. Αυτό είναι το σημαντικό για σένα. Δεν ξέρω πώς θα το καταφέρει. Εμένα μου λέει ότι είναι πραγματικά μετανιωμένος. Εγώ βλέπω και εσένα όμως στην ίδια φάση, δηλαδή όπως σου λέω ότι και οι δύο μετανιώσατε, κάνατε λάθη και οι δύο εδώ. Και ό,τι ακούτε, άμα δεν είναι από το ίδιο το πρόσωπο, να μην το δίνετε τόση σημασία, γιατί επειδή είπαμε ότι θα γίνουν κάποιες αποκαλύψεις εδώ, μπορεί να μην είναι αληθινά αυτά που ακούτε. Προσέξτε το λίγο αυτό. Γιατί κάτι σαν να παρακολουθείτε εσείς εδώ στο ίντερνετ, κάτι με κάποιον συζητάτε και δεν σας αρέσουν αυτά που ακούτε, κάτι τέτοιο βγάζετε εδώ πέρα. Προσέξτε μην ακούτε τίποτα. Από το ίδιο το άτομο μόνο ό,τι να πει. Εντάξει, αλλαγμένο έρχεται με διορθωμένη την ενέργεια, καινούρια αρχή από το μηδέν, ξεκάθαρα πράγματα, αλλάζουν τα πάντα προς το καλύτερο. Τι προς το καλύτερο, στο τέλειο. Πολύ ωραίο πακέτο αυτό, όποιος το διάλεξε. Και είπαμε ότι διαλέγουμε μέχρι και 2 πακέτα και τα συνδυάζεις λίγο για να δεις τις πληροφορίες. Πάμε στο 4ο πακέτο, τα κορίτσια βγαίνουν εδώ. Ωχ, Παναγία μου, δεν ξέρω αν το αγόρι σου φοράει στολή, αλλά εδώ σίγουρα πρέπει να φοράει στολή, γιατί βγήκε 2 φορές συνεχόμενα. Μέχρι και φύλακα σε φυλακές μπορεί να είναι, αξιωματούχος, πω μαλώματα εδώ, πανικός έχει γίνει. Πολύ αυστηρό αυτό το άτομο, στρατιωτικοί νόμοι περνούσαν στη σχέση σας. Τα λεφτά κυρίαρχα σε αυτό το άτομο, κλείσατε κι εσείς κύκλο εδώ, χαμός έχει γίνει. Πάμε στο μέλλον, εδώ λέει με τα 8 κύπελα αυτό το άτομο δειλιάζει να έρθει κοντά σου, αλλά 2 κάρτες, συγκλονιστικό, γιατί πραγματικά σου λέω ότι δεν ξέρω ποιες κάρτες βγαίνουν. Άλλη τώρα που λέει μία, άλλη 4 ράβδι μία, 4 ράβδι άλλη, μια τεράστια χαρά.
Αναγέννηση κι εσείς με την κάρτα του Σκορπιού, τρίτο, τέταρτο πακέτο ίδιο, πρώτο, δεύτερο ίδιο, τρίτο, τέταρτο ίδιο. Όποιος έκανε αυτό το συνδυασμό έπιασε jackpot. Άχου, λοιπόν, ένα άτομο που έχει μεγαλώσει με πολύ αυστηρές αρχές, το άτομο που σας ενδιαφέρει, πραγματικά εδώ ειλικρινά πρέπει να φοράει στολή, αναγκαστικά, γιατί το βγάζει ξεκάθαρα. Εσείς παρόλα αυτά είσαστε το μόνο άτομο ίσως που τον έχει καταλάβει. Δείχνει όμως ότι αυτή τη στιγμή, παρόλο ότι έχει μια δειλία για να έρθει, κάνει κάτι πισωγυρίσματα, δηλαδή μία παίρνει απόφαση να έρθει, μία μετανιώνει. Ο λόγος είναι ότι πώς ένα τέτοιο άτομο, τόσο σκληρό, τόσο εγωιστικό, πώς μπορεί να έρθει, καταλαβες. Γι' αυτό κάνει ένα πίσω μπρος, ενώ έχει το συναίσθημα και το ξέρει, δεν μπορεί να έρθει σαν λιγόψυχος πίσω, έτσι το βλέπει. Λάθος βέβαια, αλλά έτσι το βλέπει. Επίσης, εδώ δείχνει ότι σας έδιωξε αυτό το άτομο. Κατάλαβες, είναι λίγο σκληρά τα πράγματα εδώ πέρα. Το λόγο δεν το ξέρω. Δεν μου έχει βγάλει το λόγο που... Εγώ νομίζω πιο πολύ ότι είναι αυστηρότητα, η σκληρότητα, ίσως δεν σας άφηνε να έχετε ελευθερία, σας πίεζε, μοναξιά, πολλές ώρες να λείπει, εσείς να περιμένατε άλλα πράγματα και να είχε δείξει ένα χαρακτήρα πιο ρομαντικό στο παρελθόν με τα κύπελα και μετά να το άλλαξε και να έγινε πιο σκληρό. Δηλαδή σαν να είχε δύο πλευρές αυτό το άτομο και την δεύτερη να την είδατε μετά από καιρό. Γιατί τα σκέφτεστε όλα αυτά. Τώρα λέτε πώς γίνεται εγώ να μην δεν το κατάλαβα αυτό το άτομο. Τέλος πάντων, εντάξει, εδώ όμως δείχνει ότι μαλακώνει με τα 8 κύπελα, γιατί εκεί που βρίσκεται, όπου και να βρίσκεται, δεν παίρνει αυτά που θέλει και δεν περνάει και καλά και χρειάζεται, λέει, περισσότερα πράγματα που το περισσότερο το έδινες εσύ. Με τα 2 κύπελα αναζωπήρωση λοιπόν παλιά σχέσης, επανασύνδεση εδώ με το άλλο σου μισό, δίδυμη φλόγα, αδερφή ψυχή, μια απόλυτη ενέργεια. Τι να σου πω τώρα, 2 κάρτες με ευλογημένο γάμο έχει βγάλει, άρα και εσείς εδώ πρέπει να παλέψατε πάρα πολύ για να γίνει αυτή η ιστορία εδώ πέρα. Είναι γάμος, βλέπεις, ξεκάθαρα. Και εσείς δηλαδή σε γιορτή, μέρα γιορτής, να έρθει αυτό το άτομο πίσω. Τώρα πότε έχουμε γιορτές, εντάξει, εγώ τώρα μου έρχεται το 15 Αύγουστος, μάνι, τώρα δεν μου έρχεται κάποια άλλη γιορτή στο μυαλό μου. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι με τούτα και με τα άλλα, εσάς σας βγάζει μέλλον μαζί και όχι απλά σας το βγάζει το μέλλον, σας βγάζει την απόλυτη αγάπη, ενώ βλέπεις στο παρελθόν υπήρχε η απόλυτη σκληρότητα, σαν να έβγαζε ένα μένος αυτό το άτομο, σαν να σας ζήλευε πάρα πολύ. Στην ουσία δεν ζήλευε, όχι δεν ζήλευε, άλλο θέλω να πω. Είχε μία κακία για τους ανθρώπους αυτός ο άνθρωπος και εσείς του αλλάξατε τη σκέψη για τις σχέσεις. Δηλαδή δεν περίμενε αυτό το άτομο να προχωρήσει τόσο πολύ με σένα, όχι με σένα, με κανέναν. Άρα εσύ ήσουν όμως το άτομο που μαλάκωσε την ψυχή του. Είχε μια αυστηρότητα, μια σκληρότητα. Γυρίζει στο παρελθόν, σκέφτεται ότι μόνο με εσάς διασκέδαζε, μόνο με εσάς περνούσε καλά. Και αυτό το άτομο απογοητευμένο με αυτά που έχει κάνει και πιο πολύ γιατί σας έδιωξε εδώ πέρα δείχνει. Ναι, με άσχημο τρόπο. Βέβαια, εσείς τώρα το παλεύετε, το έχετε προσδοκία όλο αυτό, δηλαδή περιμένετε σαν να ξέρετε τι είναι ο κύκλος, σαν να ξέρετε ότι εδώ έπρεπε να γίνει όλο αυτό για να αλλάξει αυτού ακριβώς ο χαρακτήρας, να διορθώσει πράγματα και σαν να περιμένετε εδώ να κάνετε ευχές και εσείς σε μία πύλη 8, 11 11 όποια χρονιά και να ήτανε. Και εσείς εδώ μπορεί να περιμένετε χρόνο, χρόνια. Τέλος πάντων,
Ναι, και επειδή έχω 4 και 4 ράβδους, 8ος μήνας θα μου τέριαζε. Άνετα θα μου τέριαζε. Ναι. Λοιπόν, εσείς το τρίτο και το τέταρτο πακέτο, σε όλα τα πακέτα, να σου πω την αλήθεια, δείχνει ότι το άτομο έχει μετανιώσει πάρα πολύ. Σε αυτό το πακέτο δείχνει πολύ σκληρότητα, δηλαδή πω τι πέρασες, μέχρι σε σημείο να σε κλείνει μέσα στο σπίτι, να μην βγαίνεις καθόλου, τίποτα. Αλλά είναι σαν να αλλάζει μέρα με τη νύχτα, σαν να γίνεται. Δηλαδή κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό. Θα πεις αποκλείεται. Μήπως είναι ο αδερφός του ένα πράγμα. Τέτοια αλλαγή. Αλλά αυτό γίνεται γιατί είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Τα δύο κύπελα. Και αυτό το χρονικό διάστημα και αυτός σε σκέφτεται και εσύ το σκέφτεσαι. Και θα επαναλάβω ακόμη μία φορά ότι είναι ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι και το Σεπτέμβριο που θα έχουμε πάρα πολλές επανασυνδέσεις όπως και πολλούς χωρισμούς. Οπότε για τους χωρισμούς θα πω ότι να μην μπαίνετε σε καμία διαδικασία να μαλώνετε με το άτομο που έχετε δίπλα σας, γιατί είναι η κατάσταση έτσι που θα ξεκινήσει κάτι από το πουθενά και αν το συνεχίσετε θα έχει απρόβλεπτες καταστάσεις και ίσως να μην μπορεί να σωθεί μετά. Οπότε μέχρι τις 27 Ιουλίου, μέχρι τέλος Ιουλίου βάλε ή καλού κακό. Αυτό σκέψου το λίγο και έχει να κάνει και με όλων των ειδών της σχέσης, επαγγελματικές, τις οικογενειακές, με τα παιδιά σας, με τους φίλους. Προσέξτε πολύ αυτό το διάστημα. Τύχη σε αυτό το πακέτο, απίστευτη τύχη, αλλαγή, ευλογία, έχετε κάνει προσπάθεια, έχετε προσευχηθεί εδώ, εξαιρετική ενέργεια και σε εσάς και εύχομαι σε όλα τα πακέτα να ζήσετε αυτή την επανασύνδεση, τη διόρθωση των σχέσεων, να διορθωθούν οι σχέσεις. Δείχνει και σε ένα πακέτο ότι φταίγατε και οι δύο, εγώ νομίζω ότι πάντα φταίνε και οι δύο. Τώρα, συνήθως μένουμε μόνοι για να καταλάβουμε και τα δικά μας λάθη. Εγώ εύχομαι και οι δυο σας να τα βρείτε, να τα λύσετε τα θέματά σας. Πάντα θα σου λέω ότι αυτό θα γίνει μόνο αν το πιστεύεις και μόνο όταν αγαπάς τον εαυτό σου και μόνο όταν θα έρθει αυτό το άτομο πίσω δεν ξαναπιάσετε το παρελθόν να το συζητάτε, να αναμοχλεύετε και να το αναμοχλεύετε και τελειωμό να μην έχει. Θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Σε ευχαριστώ για τις εγγραφές που κάνεις και στα δύο κανάλια, όπως είναι το Taromania Destiny, που εκεί κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok απλά κάνουμε και 1-2 βιντεάκια παραπάνω μικρούλικα κάποιας ενέργειας, εντάξει. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου, να είσαι καλά.